Να γνωρίσουμε τώρα τον Γιώργο Κωνσταντινίδη, ο οποίος είναι μαζί μας μέσω Skype. Είναι κομίστας, σχεδιάζει κόμικ, αλλά στην ποντιακή διάλεκτο. Το περίμενες αυτό? Μια ενδιαφέρουσα Πάρα πολύ συνύπαρξη. ενδιαφέρον. Λοιπόν, ο κύριος Κωνσταντινίδης είναι μαζί μας μέσω Skype. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, τι αναπάντεχη συνύπαρξη της γλώσσας του κόμικ με την ποντιακή διάλεκτο? Είναι μια εσωτερική ανάγκη για μας της δεύτερης γενιάς των ποντίων που ζήσαμε την πρώτη γενιά κατευθείαν. Και θέλουμε αυτή η γλώσσα, η διάλεκτος μάλλον, να παραμείνει όσο μπορεί περισσότερο. Γιατί όπως βλέπετε οι διάλεκτοι αυτοί, όχι μόνο οι δικοί μας και όλες οι άλλες, φθήνουν και χάνονται σιγά σιγά. Ναι, τείνουν να επειδή εξαφανιστούν. τα γραπτά μένουν, σκρίπτα μάνε, όπως το λέγανε, προσπαθούμε να κάνουμε κάτι, και εγώ και πολλοί άλλοι, να αφήσουμε ένα στίγμα, να παραμείνει κάτι για τη γλώσσα μας. Να σας ρωτήσω, παρότι λέμε ότι τα γραπτά μένουν σε αντίθεση με τα προφορικά, ας τα πούμε, τα οποία φεύγουν ή πετάνε κατά την μετάφραση του αντίστοιχου λατινικού, δεν ισχύει ότι όλες αυτές οι διάλεκτοι επιβιώνουν μέσα από τον προφορικό λόγο, από την οικογένεια, από μια γενιά στην επόμενη γενιά? Ναι, αλλά δεν μιλιώνται όμως. Αυτό είναι το άσχημο, ότι δεν μιλιώνται, λέω, στα σπίτια μέσα, εκτός σε κάτι χωριά μακρινά. Υπάρχει το παράδοξο το εξής, ότι στον Πόντο, οι δικοί μας οι Πόντοι, οι οποίοι είχαν εξισλαμιστεί, και αν πάμε εκεί μιλάνε καθαρά ποντιακά. Με τόση δίωξη, με τόσο κυνήγημα για τη γλώσσα τους, να μην τα μιλάνε, να τους φυλακίζουν, και όμως μιλάνε νεαρά παιδιά και παίζουν τη λύρα καθαρά ελληνικά δηλαδή, ιωνική διάλεκτο. Και η διάλεκτος και αυτό είναι μια ελπίδα, λες ότι υπάρχει ελπίδα, ότι να κρατήσει ακόμα πολλά χρόνια. Να μυηθούν περισσότερο τα παιδιά και να κρατηθεί η γλώσσα ζωντανή. Για την κοκκινοχαλπαχένα τώρα, τι έχετε να μας πείτε? Κοκκινοχαλπάσαινα. Επειδή στα ποντιακά ο σκούφος λέγεται καλπάχ ή γαλπάχ. Είναι μια δική μου λέξη, εγώ την εφεύρα. Δεν ήξερα πώς να τη βάλω την κοκκινοσκουφίτσα. Θα μπορούσα να τη γράψω κοκκινοσκουφίτσα, αλλά δεν θα ήταν ποντιακό καθαρό. Και βρήκα αυτή τη λέξη κοκκινόγαλπάσαινα ή κοκκινοσκουφίτσα. Άρα, πείτε. Κάνω πάρα πολλά. Έχω στο κανάλι μου, στο YouTube, έχω πάρα πολλά. Έχω κάνει ανέκδοτα για τον Ηρακλή με τους άθλους, τα οποία δημοσιεύονται κατά διαστήματα. Θα ακολουθήσουν κι άλλα? Ναι. Θα ακολουθήσουν κι άλλα παραμύθια? Βέβαια. Ήδη κάνω γύρω στους 50 μύθους του Εσώπου. Σε αυτό το στυλ που βλέπετε τώρα, με εικόνα, ήχο και μουσική υπόκρουση της λύρας πάντα. Λοιπόν, πριν σας αποχαιρετήσουμε, δώστε μας μια εικόνα για το πώς ανταποκρίνεται ο κόσμος σε αυτό το συνδυασμό γνωστών παραμυθιών, αλλά σε μια μεταγραφή στην ποντιακή διάλεκτο. Το θέλει. Το θέλει. Τους αρέσει δηλαδή? Ελπίζω αυτά να τα εκδώσω και σε βιβλίο. Ήδη έχουν εκδοθεί 2 βιβλία μου, η μυθολογία στα ποντιακά με παράλληλη μετάφραση στα νεοελληνικά, και 4 νουβέλες επίσης στα ποντιακά από τις εκδόσεις Υφογνώμων. Μάλιστα. Του κυρίου Καλημερίδη αυτή. Λοιπόν, και ελπίζω να μου εκδώσει και αυτά τα κόμικ. Σας το ευχόμαστε για να παραμείνει ζωντανή και η γλώσσα. Και να σας ευχηθούμε ακριβώς και καλή συνέχεια στο έργο σας που διασώζει τον πολιτισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Γεια σας.